Λοιπόν, τι κάνει το ρομπότ που φτιάξαμε? Προχωράει και τι κάνει? Και άμα βρει εμπόδιο, σταματάει και πηγαίνει αλλού. Και το αποφεύγει. Λοιπόν, για βάλτε το να δουλέψει, να δούμε το φτιάξαμε σωστά. Όχι, με αυτό κλείνει. Με το πίσω κλείνει, με το πορτοκαλί είπαμε παίρνει μπροστά. Ξανά, το πορτοκαλί μόνο. Ας το Θάνο. Ωραία, περιμένετε να ανοίξει. Ωραία. Ξανά το πορτοκαλί. Ξανά και έφυγε. Για να δούμε. Άμα βρεις το πόδι μου θα γυρίσει, λέτε. Καλά το φτιάξατε. Για να δούμε. Για πηγαίνετε όλοι γύρω-γύρω. Κάτι κάνατε. Για βάλτε τα πόδια σας να δούμε, γυρνάει. Εντάξει, δεν χρειάζεται να είστε κοντά, θα γυρίζει. Θα έρθει, θα περπατήσει και θα έρθει. Δουλεύει σωστά? Ναι. Δουλεύει. Ωραία, μπράβο σας.